εμφανίζεται στον αγώνα ΑΜ Runners One. Είναι ο 8ος συνεχόμενος αγώνας των υπεραγορών ΑΜ. Ο αγώνας Runners One είναι μια πρωτοβουλία των υπεραγορών ΑΜ με σκοπό την ενίσχυση του προγράμματος εταιρικής κοινωνικής ευθύνης, παιδί, διατροφή και υγεία. Έγκομης για 8η συνεχόμενη χρονιά στηρίζει αυτή την όμορφη εκδήλωση που δίνει την ευκαιρία σε μικρούς και μεγάλους, σε οικογένειες να έρθουν εδώ να περάσουν ένα όμορφο κυριακάτικο πρωινό με διάφορες δραστηριότητες. Ενθαρρύνουμε αυτή την προσπάθεια και κάνουμε ό,τι μπορούμε για να προσελκύουμε κάθε χρόνο περισσότερο κόσμο. Είμαστε πανευτυχείς που για μια ακόμη χρονιά είμαστε εδώ, την 8η συνεχόμενη. Πολλά συγχαρητήρια στις υπεραγορές ΑΜ για αυτή την πανέμορφη πρωτοβουλία. Είναι με χαρά που βλέπουμε ότι χρόνο με το χρόνο οι συμμετοχές όλο και αυξάνονται. Είναι ένα πανηγύρι χαράς εδώ, βλέπουμε οικογένειες να τρέχουν, μικρούς μεγάλους, άρα πολλά συγχαρητήρια. Είμαι βέβαιος ότι αυτό η όμορφη πρωτοβουλία που ξεκίνησε εδώ και 8 χρόνια, χρόνο με το χρόνο θα γίνεται ακόμη και πιο δυνατή.